Είδες τι ωραία που το κάνεις και μόνος σου. Τσάμπα πληρώναμε καθαρίστρια τόσο καιρό. Σας έφερα τα αποτελέσματα των περικοπών. 15% αύξηση από την πρώτη κιόλας μέρα. Αυτό είναι γιατί απολύσατε 15% του προσωπικού. Τότε να απολύσω κι άλλους. Θέλετε να μου πείτε κάτι? Εσύ μην ανησυχείς. Βέβαια δεν ξέρω αν ενδιαφέρεσαι για τη θέση του καφετζή. Βρε, καλώς τα παιδιά. Δεν μου λέτε μάγκες, ψήνεστε με μερικά ψυχουλάκια παραπάνω να κάνετε και την τηλεφωνήτρια. Το παιδί που καθαρίζει τα τζάμια, το παιδί του φωτοτυπικού. Αυτό δεν το δέχομαι. Τι θες εσύ το φωτοτυπικό? Μου κάνω το πάτωμα χάλια. Εμείς είμαστε μόνο καλυτέ. Και αυτό είναι το πρώτο κομμάτι που γράψαμε ως Max. Εμπειρή. Λέγεται douze pois. Υπάρχει και πουά ντουζ. Μόνο το σκοτσέζικο ήξερα. Τα καταλά. Μάνα τα αποφάσισα, τα πάω Eurovision. Μάζεψε τίτσες και αδερφές μπροστά στην television. Πάω εκεί πομπή Γαλλής, είπε το τρεχαντή. Εκεί που δεν εψήφισε η μάνα τον Γαλλή. Από τότε που μου χάλαει η βρύση, είπα ότι δεν θα ξανακουβήσει. Κι από τα κοριέσα από χρωγκρί, προτιμώ τα κοραλί της παπαρί. Το Eurovision της ματώ στο νου μου φέρνω πάλι. Και κάνω μάθημα σολφές με τον μπαμπά Πασχάλ. Που τραγουδάει ο Σαμπρέλ, δεν ξέρω αν με ρωτήσεις. Γι' αυτό βάλτε την πόποτα στο στάρ να λέει ειδήσεις. Μάθαν όλοι τώρα διεθνή καριέ, με τραγούδια κόπι πάστε και μανιέ. Γι' αυτό άστο και τραγούδα στην πανιέ. Το πάγωσε η τσιμινιέ. Θα φοβηθώ τους λόρτι, τα τέρατα, τα λόρκοτα. Αφού έχω δει μπροστά μου έναν σταμάτη κόκοτα. Yeah. Πανηγύρι, δεν τελειοποιώ. Και εσύ που μ' ακούς, σ' αγαπώ, είσαι G.A.P.O. Sieben, sieben, ein Lulu, fette unser Getrulu. Sieben, sieben, ein, zwei, in die Eurovision Time. Sieben, sieben, ein Lulu, fette unser Getrulu. Sieben, sieben, ein, zwei, in die Eurovision Time. Sieben, sieben, ein Lulu, fette unser Getrulu. Sieben, sieben, ein, zwei, in die Eurovision Time. Πώς σου φά? Δεν κακό, αλλά πού κολλάει όλο αυτό με τη διαφήμιση του εργοστασίου? Εμείς αυτή την έμπνευση είχαμε. Εμείς δεν κάνουμε στρατευμένη τέχνη. Μόνο που εγώ σας χρυσοπληρώνω για διαφημιστικά σποτ, Στο δίναμε τσάμπα ρε φραγκο ράφτη. Ναι, τώρα θα μου πεις και τις γκόμενες που τις βάζουν παντού στις διαφημίσεις άσχετες δεν είναι?